Έλα. Έλα, κάνω το. Έλα, Λευτέρη, τελείωνε. Δεν μπορώ, φύγε από εδώ. Όχι, τελείωνε. Σε παρακαλώ, φύγε από εδώ. Τελείωνε. Φύγε από εδώ, κάνω τρέλα μου, κάνω, είσαι ηλίθια. Κοίτα, ρε, πούστη, φύγε από εδώ. Όχι, τελείωνε. Φύγε από εδώ, σου είπα. Σε παρακαλώ, φύγε από εδώ. Αμάν, μωρέ, Λευτέρη, τελείωνε. Φύγε, κάνω τρέλα μου, γαμώ. Έλα. Έλα, το έχω, έλα γάμο το. Πέφτει. Πέφτει, έλα. Τι έγινε. Δεν το πιστεύω. Όχι γάμο την τρέλα μου. Έλα ρε Μίτσο. Έλα ρε, ακούς. Έκλεισε ο υπολογιστής. Έπαιζα εγώ ξαφνικά και έκλεισε ο υπολογιστής έτσι. Ναι, δεν ξέρω τι να... Έχεις κανένα τεχνικό, κάτι, κάνω τηλέφωνο να μου δώσεις, να πάρω. Ξέρω ένα καλό τεχνικό. Το Σαμ, ναι. Παίζω στο τηλέφωνο. Γραφείς. Έλα, 6983 85 07 21. Εντάξει. Έλα, τα λέμε ρε. Ναι, γεια σας. Ο τεχνικός υπολογιστών Σαμής. Ναι, ο ίδιος, παρακαλώ. Ναι. Σας έβρισε κατά τη διάρκεια ενός παιχνιδιού, έτσι. Ωραία. Μπορώ να το κοιτάξω απλά, επειδή τώρα έχω δουλειά. Μπορώ να περάσω καμιά ώρα να το σπίτι, να το κοιτάξουμε. Και αν είναι μεγάλο πρόβλημα, να το πάρω στο μαγαζί και βλέπουμε, ξέρετε. Ωραία, πείτε μου αν είναι λίγο το σπίτι σας που είναι περιοδικά για να μην χαθώ. Ναι. Στα αριστερά, έτσι. Ωραία, έγινε. Θα χτυπήσω ένα λίγο κουδούνι να μου ανοίξετε. Ωραία, έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Yes. Ωραία, από ό,τι βλέπω το εργαλείο είναι έτοιμο. Τώρα ας το κουμπώσουμε. Το βάλουμε στην άκρη. Βάλουμε ένα τηλέφωνο. Έλα φίλε μου, ο τεχνικός Σάμις είμαι. Σοβαρά, έτοιμος. Ωραίος, τάπο. Έγινε. Έγινε, έρχομαι σπίτι, έλα πάει. Φτιάχνει ο υπολογιστής. Πάμε, έλα. Πάμε να παίξουμε. Τρίφωνα! Γεια σου, Αποστολία.